Παρουλάρη Χρυσούλα Δήμητρα, δεύτερη πανευρωπαϊκό πρωτάθλημα πρακτικής σκοποβολής, πρώτη κύπελλο Ελλάδος γυναίκες Production Ladies. Για την βράβευση καλείται ο βουλευτής Β' Πειραιάς της Νέας Δημοκρατίας, κ. Δημήτρης Μαρκόπουλος. Ευχαριστώ πολύ τον Δήμαρχο της Σαλαμίνας για την τιμή που μου κάνει σήμερα και να σας πω επίσης ότι η σκοποβολή δεν έχει ηλικία, ξεκινάει από 10 χρονών έως 80 και εγώ την ανακάλυψα σε μεγάλη ηλικία. Να σας πω όμως, εντάξει, δεν είμαι και παιδούλα, να σας πω όμως ότι έχετε το ωραιότερο σκοπευτήριο στα πόδια σας, στο νησί σας. Έρχονται από Αθήνα, από Πειραιά, από τα περίχωρα, στο ωραιότερο σκοπευτήριο και ευχαριστώ και τον πρόεδρο τον κύριο Κουναδάκη που είναι τόσο δραστήριος και είναι μέσα σε όλα. Ευχαριστώ και πάλι, να χαίρεστε τα παιδιά σας, που είναι το μέλλον σας. Συνεχίζουμε με έναν άλλο πολύ μεγάλο αθλητή. Στρεμμένος Ιωάννης, σκοποβολή, πρωταθλητής Ελλάδας, μέλος εθνικής ομάδας, πρόκριση στο παγκόσμιο το 2025 στην Νότια Αφρική. Απλά αυτή τη στιγμή δεν είναι εδώ ο κύριος Στρεμμένος, οπότε δεν ξέρω αν θέλει να παραλάβει ο κύριος Κουναλάκης το βραβείο. Ευχαριστούμε πολύ. Συγχαρητήρια.